Είναι για αυτή τη δουλειά. Όχι, δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ, Πού είναι? Τι έχει? Κάπου στην Εννέα νομίζω είναι το θύμα. Και εκεί μέσα που έχει το κτήμα που είναι μαντρωμένο. Εκεί δεν ξέρω τι έχει. Έχει μπορείς όταν είναι μπορείς να έρθεις στις διαδικασίες πώς το λένε, βάζουμε τα μεγάλα σε σκάφες, μεγάλη, είναι καλό και